Γεια σας! Καλώς ήρθατε στο κανάλι μας What the girl wants and needs beauty. Είμαι η Βιολέτα. Είμαι η Αναστασία. Και σήμερα θα σας παρουσιάσουμε πώς να φτιάξετε ένα φιόγκο. Ξεκινάμε χτενίζοντας καλά τα μαλλιά. Κάνουμε μία λογουρά στο ύψος που επιθυμούμε και με μία χτένα χτενίζουμε τα μαλλιά για να μην υπάρχουν πουθενά έξω κομματάκια. Δένουμε τα μαλλιά με ένα λαστιχάκι σφιχτά . Ρίχνουμε λίγη λάκ στα μαλλιά και τα χτενίζουμε για να είναι πιο λία και περιποιημένα. Και συνεχίζουμε με το φιόγκο μας. Παίρνουμε μία τούφα από την αλογουρά και την αφήνουμε για το τέλος. Στερεώστε την καλά για να μην πετευτεί με τα υπόλοιπα μαλλιά. Πιάνουμε τα μαλλιά όπως σας δείχνουμε στο βίντεο και τα δένουμε με ένα λαστιχάκι. Τα χωρίζουμε στη μέση. Συνεχίζουμε τώρα στην τούφα που είχαμε αφήσει στην αρχή. Την περνάμε ανάμεσα από τις τούφες που χωρίσαμε στη μέση και την στερεώνουμε με τσιπιδάκια. Συνεχίζουμε να προσθέτουμε όσα τσιπιδάκια χρειαστούν. Και ξαναγυρνάμε μπροστά ό,τι περίσσεψε από τη μεσαία τούφα, ρολάροντάς την όπως σας δείχνω. Στερεώνουμε με ένα τσιπιδάκι, προσθέτουμε και άλλα τσιπιδάκια και φουρκέτες αν νιώθετε ότι είναι πολύ χαλαρά τα μαλλιά ή αν ακόμα σας πετάνε κάποιες τουφίτσες. Ρίχνουμε και λακ για να κρατήσει το χτένισμά μας περισσότερο. Και το χτένισμά μας είναι έτοιμο. Αν θέλετε να δείτε και άλλα τέτοια βίντεο, μην ξεχνάτε να κάνετε subscribe στο κανάλι μας και like στο βίντεο μας. Και αν σας άρεσε το βίντεο, σχολιάστε μας από κάτω τη γνώμη σας και προτείνετε άλλες ιδέες. Γεια σας!